Σε επιφυλακή έχουν τεθεί υγειονομικές υπηρεσίες και στην Κρήτη μετά την αύξηση των κρουσμάτων του νέου κορονοϊού. Για τα χαρακτηριστικά της εξάπλωσής του στο νησί μίλησε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Κρήτη TV ο καθηγητής εσωτερικής παθολογίας και μολυσματικών ασθενειών Αχιλλέας Γκίκας. Όπως είπε, η διασπορά κυρίως σε νέα άτομα που νοσούν ελαφριά είναι και ο λόγος που τα νοσοκομεία του νησιού δεν έχουν δεχθεί μεγάλο αριθμό ασθενών. Φτάσαμε στο σημείο να έχουμε κρούσματα τα οποία είναι ενδοκριτικά, να το πούμε έτσι, με περιοχές μετάδοσης, δεν θα έλεγα υπερμετάδοσης, και τις οποίες έχουν και αυτές τα χαρακτηριστικά τους. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά της Κρήτης? Τα χαρακτηριστικά της Κρήτης είναι ότι αφορούν άτομα μεμονωμένα με νεότερα σε ηλικία και με χαμηλή νοσηρότητα, δηλαδή δεν πάνε, τα πιο πολλά είναι έξω στα σπίτια τους σε καραντίνα και περιμένουν να περάσει το 14ήμερο και πολύ λίγοι στα νοσοκομεία μας. Αυτό από τη μια μεριά είναι ευχάριστο, από την άλλη μεριά είναι δυσάριστο, γιατί άμα σήμερα έχουμε 33-35, μεθαύριο θα έχουμε διπλάσει. Ο κύριος Γκίκας απευθύνει έκκληση στους νέους που επιστρέφουν από ταξίδια να προστατέψουν τις ευπαθείς ομάδες του πληθυσμού παραμένοντας στο σπίτι τους για μερικές ημέρες. Εκεί που έχει μεγάλο πρόβλημα είναι στα μεγάλα αστικά κέντρα, όπου αυτό τον καιρό θα αρχίσουν σιγά σιγά να επιστρέφουν οι νεαροί. Οι νεαροί που είχαν πάει στις τουριστικές περιοχές, που ξέρετε, τουρισμός θα πει ελευθερία, τους καταλαβαίνουμε, αλλά αυτό το πράγμα είναι επικίνδυνο, γιατί όταν θα γυρίσουν πίσω οι γονείς τους, οι παππούδες τους, τα άτομα που ζουν μαζί τους και έχουν πίεση, που έχουν ζάχαρο, που είναι παχύσαρκοι κτλ, κινδυνεύουν και κινδυνεύουν σοβαρά. Με επίταση να ζητήσουν από τους νέους λίγο αυξημένη υπευθυνότητα. Γυρίζοντας πίσω, να κάτσουν 4, 5, 6, 7 μέρες μακριά από τους αγαπημένους τους. Ο ίδιος εξήγησε γιατί τέθηκαν σε εφαρμογή τα νέα μέτρα, απέκλεισε το ενδεχόμενο γενικού lockdown, όχι όμως και σε τοπικό επίπεδο. Είναι αυτό που αποτελεί το καμπανάκι κινδύνου που θα μπορούσε, ας πούμε, να επιφέρει αυστηρότερα μέτρα, και αν έχει τεθεί στο τραπέζι της συζήτησης ακόμα και το γενικότερο lockdown στη χώρα? Όχι, δεν υπάρχει τέτοιο είδος. Αυτή τη στιγμή κανείς δεν θέλει γενικό lockdown και νομίζω ότι θα καταφέρουμε να το αποφύγουμε. Αλλά χρειάζεται όμως μια συνεργασία όλων και των φορέων ακόμη, να συμβουλέψουν τους νεότερους ανθρώπους και μεταξύ μας, και μια αδιάχυτη αντίληψη ότι πρέπει να αντιδράσουμε σε αυτό το πράγμα που λέγεται κορονοϊός και να μην αφήσουμε, γιατί σε λίγο θα μπουν τα σχολεία, θα μπουν τα πανεπιστήμια. Αυξάνεται η πολυπλοκότητα του προβλήματος που έχουμε να λύσουμε. Οπότε χρειάζεται μια επαγρύπνηση, μια καλή συνεργασία, μια καλή η μάσκα, το τρίπτυχο που λέμε, μάσκα, αποστάσεις και χέρια, παντού αν είναι δυνατόν, κάτι σαν εργαλείο, κάτι σαν, κάτι σαν αυτόματο που να μπαίνει το χέρι στη τσάντα και να βγάζει τη μάσκα όταν βγει από το σπίτι και πάει σε ένα χώρο, σε ένα μικρό, σε ένα καφέ, σε μια εκδήλωση, σε ένα γραφείο. Λοιπόν, αυτό θα σταματήσει το νέο.